Απόφασης επί της υπαριθμών 115-2013 απόφασης Οικονομικής Επιτροπής που αφορά την ανάθεση εκτέλεσης του έργου συντήρηση και αποκατάσταση αθλητικών εγκαταστάσεων του Δήμου Κηφισιάς. Το θέμα θα το εισηγηθεί ο κύριος Παπαδόπουλος. Θέλετε το... Όχι, έτσι αλλιώς την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής. Λοιπόν, θα σας ενημερώσει για να δούμε το έκτακτον και δεύτερον θα πούμε για την ψήφιση. Κύριε Παπαδόπουλο, έχετε το λόγο. Συνάδελφοι, είναι αυτό που λέμε ότι έχουμε φτάσει στις μέρες της υπερβολής, στο άλλο άκρο. Τι έχει συμβεί τώρα με αυτό το θέμα? Η περιφέρεια, η αποκεντρωμένη διοίκηση Αττικής αποφάσισε να ενεργοποιήσει ένα νόμο που είναι από το 1997. Ο νόμος αυτός προβλέπει μία, σωστά βέβαια, καλά κάνει, μόνο που θα έπρεπε να έχει γίνει πολύ νωρίτερα και να είχαν γίνει και διαδικασίες πολύ νωρίτερα, ώστε και οι Δήμοι να προετοιμαστούν. Εν πάση περιπτώσει, ενεργοποιήθηκε μία Επιτροπή Καταλληλότητας Αγωνιστικών Χώρων. Αυτή είναι η Επιτροπή η οποία υποχρεούται να επισκέπτεται τους χώρους άθλησης του κάθε Δήμου. Όπως ξέρετε, πλέον όλα τα στάδια είναι δημοτικά, έχουν περιέλθει στους Δήμους. Ενώ παλιότερα τα είχε το Υπουργείο Αθλητισμού με τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, με ένα νόμο περίληφθαν στους Δήμους. Άρα είναι όλα δημοτικά. Οφείλει λοιπόν να επισκέπτεται τα στάδια και να διαπιστώνει αν τηρούν τους όρους καταλληλότητάς τους για να πραγματοποιούνται εκεί πέρα οι αθλητικές συναντήσεις και κυρίως όλα, όταν όλα στάδια, γήπεδα, πάντα. Και κυρίως οι χώροι οι οποίοι διεξάγονται αγώνες. Έτσι έγινε και στο Δήμο Κηφισιάς. Το γνωρίζει το θέμα ο κ. Κουρμαδιάς περισσότερο, που ήταν ο προκάτοχός μου στο νομικό πρόσωπο Βικέλας, στον οποίο έχουν περιέλθει πλέον με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου όλοι οι αγωνιστικοί χώροι, τα γήπεδα. Ήρθε λοιπόν μια επιτροπή πέρσι, έκανε αυτοψία στα 4 γήπεδά μας, στο Ζυρίνιο, στο ΔΑΚ Πολιτείας, στον Βαρδαξή και στο Καλαϊτζή στην Ερυθρέα. Εκεί διαπίστωσε κάποια πράγματα, πάση περιπτώσει, τα οποία τα κατέγραψε. Αυτά τα πράγματα δεν ήταν λίγα, ήταν αρκετά. Και πράγματι και η προηγούμενη διοίκηση του Βικέλα προχώρησε και προσπάθησε να αποκαταστήσει ό,τι μπορούσε. Σε αυτές τις μέρες που μιλάμε. Η Επιτροπή άλλαξε στο μεσοδιάστημα. Και εκεί που πιστεύαμε ότι όλα ήταν καλά και ωραία, ήρθε μια δεύτερη Επιτροπή με αλλαγμένη σύνθεση. Και ακούστε, παρακαλώ, δηλαδή, λίγο ησυχία. Η ίδια δεύτερη επιτροπή αμφισβήτησε την πρώτη επιτροπή. Για φανταστείτε λοιπόν τι γίνεται. Δηλαδή, εμείς μπήκαμε σε διάφορες διαδικασίες, κάναμε κάποια έξοδα για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτά τα οποία ουσιαστικά έπρεπε να ανταπεξέλθουμε σύμφωνα με τη γνώμη της επιτροπής αυτής. Και έρθε μια δεύτερη επιτροπή, η οποία αναιρεί την πρώτη ουσιαστικά και λίγο ως πολύ διαπιστώνει κάποιες άλλες ελλείψεις. Ποιο είναι το θέμα το έκτο σήμερα? Ότι σύμφωνα με την νομοθεσία, αν σε ένα μήνα από τότε που κοινοποιείται το έγγραφο της αποκεντρωμένης διοίκησης, που ουσιαστικά είναι το πόρισμα της δεύτερης επιτροπής, δεν προσαρμοστούμε στο νέο αυτό πόρισμα, τα στάδια μας κλείνουν, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα. Γι' αυτό το λόγο και ο ίδιος ο Δήμαρχος έκανε προσωπικές επαφές με την Επίτροπο του Λεκτικού Συνεδρίου, που ουσιαστικά είναι υπεύθυνη για την τήρηση της νόμης της διαδικασίας. Ευρέθη ο τρόπος βάσει του οποίου εμείς μπορούμε να κινηθούμε μέσα σε αυτό το συντομότερο χρονικό διάστημα για να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε τις ελλείψεις οι οποίες διαπιστώθησαν. Με τη διαδικασία του κατεπήγοντος, συνεδρίασε η Οικονομική Επιτροπή στις 5 Τρίτου την Τρίτη το πρωί. Πάντα ουσιαστικά καθυπόδειξαν και τη Επιτρόπου, έτσι, να είμαστε βέβαιοι για το κατεπήγον το θέμα. Και είναι αυτό το οποίο έρχεται σήμερα εδώ. Καλούμε θα εμείς να ψηφίσουμε το κατεπήγον αυτό το θέμα και την πίστοση 130.000 ευρώ που χρειάζεται για την απευθείας ανάθεση και εκτέλεση των εργασιών αυτών. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, και είναι μεταφορά του προπολογισμού ακριβώς στο Δήμο Κηφισιάς. Αλλά τα έργα τα κάνει ο Δήμος Κηφισιάς, δεν τα κάνει ο Βικέλας. Δεν μπορεί να τα κάνει ο Βικέλας. Συμφωνούμε για το κατεπήγον του θέματος και μετά να το συζητήσουμε. Ομόφωνα.
Το θέμα ψηφίζεται, του καπετεπήγοντος ψηφίζεται ομόφωνα. Σαν θέμα θέλει να τοποθετηθεί κανείς και να ρωτήσει κάποιος κάτι. Και εγώ θέλω κάτι να ρωτήσω. Ωραία. Η κυρία Συνοδεινού. Συγγνώμη, τι εργασίες είναι ακριβώς που πρέπει να γίνουν, θα κάνετε τις ερωτήσεις και μετά θα σας απαντήσει έτσι, συνολικά. Υπάρχει, εφόσον είναι 130.000 ευρώ, υπάρχει κάποια τεχνική περιγραφή με τιμές, να πάρουμε μια ιδέα. Γιατί τώρα μας έρχεται ένα ποσό ως κατεπήγον να ανατεθεί 130.000 ευρώ. Ποιος τολμάει να το ψηφίσει στις εποχές που ζούμε? Θα πρέπει να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εισήγηση, έτσι που να μπορούμε να καταλάβουμε. Σας είπα όμως ότι αυτό έγινε καθ' υπόδειξη της Επιτρόπου. Αυτό να ξέρετε. Θα απαντήσετε συνολικά, γιατί θα προκύψουν ίσως και άλλες ερωτήσεις, να απαντήσετε συνολικά. Αν θέλετε, εγώ να σας διαβάσω κάτι από το... Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν εδώ και οι μελέτη, κύριε Παπαδόπουλε, αν θέλετε, μπορείτε να τα έχετε κοντά σας για να απαντήσετε στις ερωτήσεις των συναδέλφων. Κυρία Συνοδεινού, τελειώσατε με την ερώτηση. Ο κύριος Σαγκιαδάκης. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Παπαδόπουλο για το γήπεδο της ΑΕΝΚ, έτσι, αν προβλέπετε τίποτα για επιχορήγηση. Και βέβαια, έτσι, να πω ότι υπάρχει πραγματικά πρόβλημα στα γήπεδα. Έτσι, έχω το γιο μου στην ΑΕΝΚ, παραδείγματος χάρη, και όχι μόνο σε γήπεδο. Κάνουν προπόνηση τα παιδιά στο γήπεδο του γυμνασίου. Αν δηλαδή έτσι κλείσουν τα στάδια, δεν ξέρω πού θα κάνουν προπόνηση τα παιδιά. Η κυρία Μουστάκη. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Τα προβλήματα, κύριε Παπαδόπουλε, ήταν λειτουργικά αυτά που βρέθηκαν, γιατί από ό,τι θυμάμαι, το Φώτης Βαρδαξής και το Στέλιος Καλατζής είχαν γίνει προπονητήρια για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Άρα πληρούσαν όλες τις προϋποθέσεις. Τώρα τι συμβαίνει? Άλλαξαν οι λειτουργίες, δηλαδή το ιατρείο έγινε κάτι άλλο, ήταν λειτουργικά τα προβλήματα ή ήταν προβλήματα ασφαλείας? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μουστάκη. Η κυρία Κορογιαννάκη έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω πως έδωσε την απάντηση στην κυρία Συνοδεινού ο κύριος Παπαδόπουλος. Να μην αναμειχθώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε Κορογιαννάκη. Ο κύριος Βάρδας. Εγώ προτίθεμαι να το ψηφίσω, αλλά θα ήθελα για λόγους, όπως είπε η κυρία Συνοδεινού, τάξεως, να ήξερα ποιες εργασίες προτίθενται να γίνουν. Δηλαδή, μία σύντομος περιγραφή των έργων τα οποία προτίθενται να γίνουν, έστω και επιγραμματικά, θα βοηθούσε το Δημοτικό Συμβούλιο να έχει πληρέστερη εικόνα των έργων που θα γίνουν και κατ' επέκταση του κόστους το οποίο καλούμεθα να εγκρίνουμε. Ευχαριστώ, κύριε Βάρδα. Το λόγο έχει ο κύριος Κύρλος. Κύριε Κύρλο. Λοιπόν, έκανε μια ερώτηση η κυρία Μουστάκη, η οποία ήταν σαφέστατη, ευνόητη και χρήζει απάντηση. Και παίρνω το λόγο γιατί ξέρω πάρα πολύ το ιστορικό και τι έχει τραβήξει ο Δήμος, ο ενιαίος Δήμος, για να τακτοποιήσει αυτά τα δύο στάδια. Το Φώτης Βαρδαξής, κύριε Πρόεδρε, δεν έχουμε πρόβλημα νομιμότητας. Είμαστε μια χαρά. Το κλειστό Στέλιος Καλατζής έχει εξελιχθεί μια τρελή ιστορία, κάποιες τρελές αποφάσεις που και ο οποιοσδήποτε λογικός άνθρωπος, όσο και υπομονή έχει, τρελαίνεται. Παρατηρείται, να πούμε, στην κήτη του ρέματος Κοντοχρήστου πόσες ιδιωτικές κατοικίες έχουν κατασκευαστεί επάνω στην κήτη και έρχεται η υπηρεσία της Γουγουά και μας λέει ότι το κλειστό Στέλιος Καλατζής είναι αυθαίρετο, διότι είναι πλησίον το 10 μέτρων που ορίζει η νομοθεσία. Ενώ όλοι πολύ καλά ξέρετε και πρόσφατα... Παρακαλώ, μιλάει ο κύριος συνάδελφος, παρακαλώ πολύ, λίγο ησυχία, σεβαστείτε το. Το κτίριο του βασιλιά που στεγάζεται σήμερα ο Μπαλάσκας, ξέρετε πού ακριβώς έχει χτιστεί
και πώς έχει νομιμοποιηθεί. Και αντί να σκύψουν πάνω από τα κοινωνικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι Δήμοι και περισσότερο η νεολαία αυτού του τόπου, έρχονται και μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Λες και αν αυτό το κλειστό Καλαϊτζής ήταν στα 11 μέτρα, δεν θα είχε πρόβλημα αγώνων. Έχει πρόβλημα τώρα γιατί είναι στα 9, στα 8. Τέλος πάντων, για την ιστορία και αυτό που είπε η κυρία Μουστάκη, κατασκευάστηκε από τη Γουγουά 1990-1992 επί Δημαρχίας Δημήτρη Κατσιάνου. Και σήμερα η Γουγουά δεν το αποδέχεται αυτό, κύριε Πρόεδρε. Λέει, δεν ξέρουμε τι έκαναν τότε, εμείς δεν το εγκρίνουμε, δεν υπάρχουν αυτά τα σχέδια, δεν ξέρουμε αν υπάρχει άδεια. Τρελά πράγματα. Και το πιο τρελό, έχετε το 2004. Για τις ανάγκες των Ολυμπιακών Αγώνων, για προπονητήριο, γίνεται ΦΕΚ και το τακτοποιούνε. Με το που τελειώνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, αυτοί οι κύριοι της κεντρικής διοίκησης εκεί πέρα κάτω, ανακαλούν το ΦΕΚ. Ανακαλούν το ΦΕΚ και αυτή τη στιγμή τρέχει ένας έρμος δήμος για να αποδείξει ότι δεν είναι ελέφαντες. Ότι δεν είναι παράνομο. Δεν είναι αυθαίρετο. Συγγνώμη για το τόνο της φωνής μου, αλλά αυτή τη στιγμή κινδυνεύει, όπως είπε σωστά και ο κύριος συνάδελφος, ο κύριος Φραγκιαδάκης, ότι κινδυνεύουν να μείνουν η νεολαία μας χωρίς στάδια, χωρίς προπονητήρια. Ένας δήμος που, δόξα τω Θεώ, έχει αρκετά. Δεν ξέρω γιατί έχουμε μπει στο μάτι του κυκλώνα. Γίνονται προσπάθειες. Και από τον πρώην συνάδελφο, τον Μανώλη τον Κουρμαδιά, και από τον νυν πρόεδρο του Βικέλα, τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο, με συντονιστή τον δήμαρχο, τον Νίκο Τεχιωτάκη. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό το τρελό πανηγύρι που επικρατεί για το θέμα του Στέλιου Καλαϊτζής εκεί πέρα θα τελειώσει. Θα δοθεί λύση. Και είμαι σίγουρος γι' αυτό, για την ιστορία όλη αυτή. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κέλλο. Το λόγο έχει ο κύριος Κορδίλης και μετά θα απαντήσει ο κύριος. Έχω εκφράξει επανειλημμένως, κύριε Πρόεδρε, τις επιφυλάξεις μου για τις απευθείες αναθέσεις. Επειδή το ποσό είναι μεγάλο, 130.000, πώς θα γίνει η απευθείας ανάθεση? Θα σας απαντήσει. Αυτό ρωτάω. Κύριε Παπαδόπουλε, αν θέλετε, μπορείτε να απαντήσετε στις ερωτήσεις που σας κάνουν οι συνάδελφοι. Το κυριότερο είναι η πρώτη ερώτηση που έγινε, πώς έχει κοστολογηθεί αυτό το ποσό. Αυτό το ποσό, εμείς δώσαμε το πόρισμα της Επιτροπής στην Τεχνική Υπηρεσία και η Τεχνική Υπηρεσία συνέταξε μια τεχνική έκθεση για όλες τις εργασίες οι οποίες πρέπει να γίνουν. Τις κοστολόγησε, είναι αναλυτικές αυτές οι εργασίες, περιέρχονται μέσα στο θέμα αυτή τη στιγμή και έχει βγάλει το συγκεκριμένο ποσό. Είναι εργασίες επισκευής κερκίδων στο ΔΑΚ Πολιτείας, γιατί εκεί αφαιρέθηκαν και κρύψαν από κάτω και πρέπει να δημιουργηθούν καινούριες κερκίδες όπως πρέπει στον πάνω όροφο, για όσους γνωρίζουν το γυμναστήριο καλά, για να μπορούν να διεξάγονται αγώνες. Είναι εργασίες επισκευής δικτύων πυρόσβεσης και πυρανίχνευσης, που ήταν καταπέτυση της πυροσβεστικής υπηρεσίας, αυτά δεν υπήρχαν. Είναι εργασίες επισκευής κυκλειδωμάτων προστασίας και διαχωρισμού φιλάθλων στο γήπεδο του ΔΑΚ Πολιτείας, αλλά και στο Ζιρίνιο πλέον. Και εργασίες επισκευής αποδητηρίων των γηπέδων του νομικού προσώπου σε όλα τα στάδια, τα οποία επίσης δεν υπήρχαν. Και επισκευή ιατρού στο γήπεδο ΔΑΚ Πολιτείας επίσης. Όλα αυτά είναι συγκεκριμένα. Έχουν κοστολογηθεί βάσει των τιμών στα το έπλετε στη μηχανική, αν δεν κάνω λάθος, και περιγράφονται αναλυτικά. Επισκευές είναι, δεν κάνουν κατασκευή, επισκευή. Επισκευές. Μπάσπρος είναι αναλυτικός ο προπολισμός, μέσα υπάρχει. Ωραία. Έτσι και προβλέπεται βάσει των ειδικών άρθρων η διαδικασία της απευθείας ανάθεσης λόγω του μηνός. Επειδή ο νόμος λέει ότι εντός μηνός ουσιαστικά δεν μπαίνει σε άδεια λειτουργίας. Αυτό είναι το θέμα και τίποτα περισσότερο. Και αν τα καταφέρουμε βέβαια να τελειώσουμε έτσι σε ένα μήνα, αν τα καταφέρουμε. Το ερώτημα που έκανε ο κ. Φραγκιαδάκης για την ΑΕΝΚ, πράγματι το γήπεδο της ΑΕΝΚ δεν ανήκει μένει στο Βικέλα, ανήκει στη Σχολική Επιτροπή. Επισκέφθηκε όμως η εν λόγω επιτροπή και το οικιστάδιο και εκεί υπάρχουν θέματα. Έτσι. Να το γνωρίσετε. Γιατί και εκεί πέρα γίνονται αγώνες, ήδη η ΑΕΝΚ του τμήματος μπάσκετ που πρωταγωνιστεί πλέον στην κατηγορία αυτή, έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Το κοιτάζουμε και αυτό πάντως. Αυτά είναι το προπολισμό του Δήμου Κηφισιάς
Την διαδικασία όλη θα την κάνει ο Δήμος Κηφισιάς. Ο Βικέλας δεν μπορεί να την κάνει. Το ελέγξαμε αυτό, διότι αφενός δεν είναι εγκεκριμένος προπολισμός του αυτή τη στιγμή. Αφετέρου είναι και το ύψος και λόγω λήψης και των τεχνικών γνώσεων του ιδίου του νομικού προσώπου, δεν μπορεί να προχωρήσει ένα τέτοιο έργο για να επιβλεφθεί σωστά όπως πρέπει. Γι' αυτόν τον λόγο απευθυνθήκαμε στο Δήμο και ο ίδιος ο Δήμος μέσω της Οικονομικής Επιτροπής του σήμερα το εισηγείται σε εσάς. Θα γίνουν όλες οι νόμιμες διαδικασίες που όπως προβλέπει ο νόμος. Από τον νόμο. Έτσι. Αυτό τα λέει όλα. Αυτό το κυριότερο. Το κυριότερο όλων. Το κυριότερο όλων. Κύριε Πρόεδρε, να γνωρίζω και το σώμα, για να καταλήξουμε σε αυτή την λύση και για να είμαστε προσεκτικοί πάνω απ' όλα, επειδή σωστά ετέθη πώς θα προχωρήσει ένα τέτοιο ποσό στις μέρες μας, έχουμε έρθει σε πλήρη συνόηση με την Επίτροπη του Λογικού Συνεδρίου. Okay. Ναι, ναι, το είπα. Το είπε στην αρχή. Δηλαδή, ξεκινήσαμε από το ωμέγα που έπρεπε πριν αρχίσουμε από το αλφα. Έχουμε την έγκριση του ωμέγα, μας υποδείχθη η διαδικασία πώς πρέπει να γίνει, για να θεωρηθούν τα εντάλματα και να πληρωθούν φυσικά και να γίνει το έργο. Ρωτήστε την ίδια. Τι να σας πω τώρα, να κάνω ολόκληρη ανάλυση. Είναι νόμιμο, εν πάση περιπτώσει, μια νόμιμη διαδικασία. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Καρακατσάνη για να μας πει το. Αν έχετε κάτι να μας πείτε, κύριε Καρακατσάνη. Και να κλείσουμε να πάμε σε ψηφοφορία. Καλησπέρα σας. Εμείς συντάξαμε τη μελέτη αυτή είναι σύμφωνα με το άρθρο 72 του Καλλικρατικού Νόμου που λέει ότι όταν είναι ένα έργο στα επίγοντα μπορούμε να πάμε σε απευθείας ανάθεση. Όπως είπε και ο κύριος Παπαδόπουλος, αυτό μας βασανίζει και ελπίζουμε ότι με τη διαδικασία αυτή που συμφώνησε και η Πάρεδρος θα το δημοπρατήσουμε και δεν θα έχουμε ενστάσεις και θα μπορέσουμε να κάνουμε το έργο όσο μπορούμε πιο γρήγορα. Αυτό που θέλω να συμφωνήσω με τους προλαλήσαντες είναι το εξής. Μας βρίσκει σε μια εποχή η περιφέρεια που ξέρουν ότι οι πόροι του Δήμου και ο προϋπολογισμός μας είναι πάρα πολύ μικρός. Εγώ δεν συμφωνώ, γιατί και αυτοί που ήρθαν εδώ ήταν συνάδελφοι μηχανικοί, ήταν πυροσβέστες, ήταν γιατροί, ένα σωρό. Ο διοικητής της αστυνομίας, της πυροσβεστικής, ένα σωρό ειδικότητας. Και αυτοί οι κύριοι αμφισβητήσανε, αν είναι δυνατόν, την πρώτη επιτροπή που είχε έρθει. Δεν μπορούμε λοιπόν εμείς να φτιάχνουμε με τις πρώτες επιτροπές, να διορθώνουμε τους αθλητικούς χώρους και να έρχεται μια δεύτερη επιτροπή και θα πω παραδείγματος χάρη για το ΔΑΚ της πολιτείας. Ενώ είχαμε συμφωνήσει να παραμείνει το γιατρείο, ξέρετε, όποιοι έχουν πάει στο ΔΑΚ, να είναι στο πατάρι εκεί, στον πρώτο όροφο, να έρχονται τώρα οι γιατροί αυτοί και να σου λένε όχι, θα το πας στο ισόγειο, θα αλλάξεις τα αποδυτήρια τα υπάρχοντα ή τις τουαλέτες, θα τα κάνεις γιατρία αυτά και θα πας τα αποδυτήρια στον πρώτο όροφο. Δηλαδή τα θεωρώ όλα αυτά ότι είναι ασκήσεις επί χάρτου, χωρίς να υπολογίζουν το κόστος. Έρχονται τώρα και μας λένε για το Ζιρίνιο ότι πρέπει τα αποδυτήρια όπως είναι τα αποδυτήρια που είναι τα δικά μας, να τα πω έτσι, των Κηφισιωτών, να γίνουν ακριβώς τα ίδια με τα αποδυτήρια των φιλοξενουμένων. Δηλαδή μας βάζουν σε ένα μήνα να γκρεμίσουμε τα παλιά αποδυτήρια και να φτιάξουμε τα καινούργια. Και η απειλή πια είναι ότι θα κλείσουμε το Ζιρίνιο. Τη στιγμή που όλοι ξέρουμε ότι στο Ζιρίνιο γίνονται αγώνες της τέταρτης εθνικής, γίνονται αγώνες Α1 στο βόλεϊ, Α2 στο ζώο και ένα σώρο παιχνίδια. Τι κάναμε τώρα? Εμείς κοιτάξαμε όλα αυτά τα πρωτόκολλα που μας δώσανε και είναι ή 7 ή 8 τον αριθμό και να προσπαθήσουμε να τα μαζέψουμε και να βγάλουμε μια μελέτη σύμφωνα με τις τιμές του ΑΤΟΕ για να μπορέσουμε να το δημοπρατήσουμε. Ας ελπίσουμε ότι από τους ενδιαφερομένους που θα έρθουν να λάβουν μέρος στο διαγωνισμό δεν θα έχουμε ενστάσεις και θα μπορέσουμε να είμαστε στους χρόνους μέσα. Απευθείας ανάθεση, το λέει το άρθρο 72, κυρία Συνοδεινού. Όταν αιτιολογείται το επίγον, είναι όπως είναι όταν έχουμε καιρικά φαινόμενα, θεομηνίες,
Είναι μια τέτοια περίπτωση. Και αυτό τι κάνουν αυτοί? Ενώ ο νόμος λέει ότι από τη στιγμή που κοινοποιούν στο Δήμο αυτές τις εκθέσεις, σου δίνουμε ένα μήνα να, να λάβεις γνώση και να τα επαναφέρεις. Με οποιαδήποτε άλλη διαδικασία πάμε, για να θέσουμε ένα τέτοιο έργο θέλουμε περίπου 2 με 2,5 μήνες. Γι' αυτό είπαμε με την κυρία Πρόεδρο, μήπως μπορέσουμε με αυτή τη διαδικασία του επίγοντος που συμφώνησε να κάνουμε αυτή την ανάθεση. Εντάξει, τώρα δεν μπορούμε. Θα βγει στη διάβγεια, ακούστε, να είστε σίγουροι, αλλιώς, το έργο θα βγει στη διάβγεια, η συμμετοχή θα είναι μεγάλη και δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουμε. Κύριε Καρακατσάνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η κυρία Κοσμάκη, κλείνουμε και πάμε σε ψηφοφορία. Πάμε σε ψηφοφορία. Κύριε Πρόεδρε, ότι δόθηκαν... Όχι. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ υπάρχει ένα θέμα ουσίας. Ο προϊστάμενος τεχνικής υπηρεσίας μας μιλάει για μια γραφειοκρατική διαδικασία διαφορετικών γνωμοδοτήσεων 2 επιτροπών, οι οποίες μας υποχρεώνουν να μπούμε σε μια λογική του να αποφασίσουμε να δώσουμε 130.000 ευρώ για να κάνουμε τις αλλαγές μεταξύ των γραφειοκρατικών απόψεων. Η δική μου άποψη είναι ότι δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Θα πρέπει οπωσδήποτε ο Δήμαρχος να κάνει, αυτές οι επιτροπές από ποια υπουργεία συνιστώνται, να κάνει καταγγελία στον Υπουργό για τους συγκεκριμένους, για τις συγκεκριμένες γνωμοδοτήσεις. Και να πει ότι κύριοι, δεν μπορεί ένας Δήμος να χαλάει 130.000 ευρώ επειδή μια επιτροπή θεωρούσε νόμιμα τα ιατρία στο πατάρι και η δεύτερη έρχεται και τα θέλει κάτω. Αυτά είναι αδιανόητα πράγματα. Αν παίζουμε το παιχνίδι των γραφειοκρατών και των ανθρώπων οι οποίοι δεν σέβονται τα χρήματα του Δήμου, νομίζω ότι είναι μεγάλο λάθος. Εγώ το θεωρώ αδιανόητο να μπούμε σε αυτή τη λογική τη στιγμή που υπάρχουν ήδη νόμιμες αποφάσεις επιτροπών. Μάλιστα. Με τη διαφορετική άποψη. Χωρίς να εκφέρουμε αντίρρηση, έτσι. Και χωρίς να πούμε ότι κύριε Υπουργέ, υπάρχει αυτό το θέμα. Σας παρακαλώ, ελέγξτε το. Δεν μπορεί ο Δήμος να δώσει 130.000 ευρώ. Μπορούμε να απαντήσουμε, κύριε Πρόεδρε. Όχι, να προχωρήσουμε. Νομίζω ότι ο Δήμαρχος θα κάνει τις απαιτούμενες ενέργειες. Ήδη τις έχει κάνει. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, πάει να πει ότι πρέπει να πάρουμε. Δώστε μου το λόγο. Μισό λεπτάκι, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Τίποτα. Απλώς να απαντήσω για να μην υπάρχουν. Έχουν εξαντληθεί τα πάντα, κύριε Πρόεδρε. Μίλησα προσωπικά και εγώ και ο κύριος Παπαδόπουλος και με τον πρόεδρο της Επιτροπής. Τον επιπλήξαμε πάρα πολύ. Μίλησε και ο Δήμαρχος με τον Καλογερόπουλο, τον ειδικό γραμματέα της αποκεντρωμένης διοίκησης. Δεν υπάρχει περίπτωση, κανείς δεν παίρνει την ευθύνη. Σήμερα τα στάδια δεν έχουν άδεια λειτουργίας. Προχτές είχαμε ένα ατύχημα, το ξέρει ο κ. Παπαδόπουλος, μέσα στο γυμναστήριο. Έσκασε ένα ελαττήριο, πήγε στο μάτι μιας κοπέλας και την τρέχανε στο κάτω από ό,τι έμαθα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και είπε επιλέξει ο πρόεδρος της Επιτροπής. Δεν με δεσμεύει κανένας, άμα σας αρέσει. Και αν θέλει να υπογράψει ο Καλογερόπουλος, να υπογράψει και να πάρει την ευθύνη. Εγώ δεν εισηγούμε τίποτα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έστειλε και το χαρτί ο Καλογερόπουλος στο Δήμαρχο και του λέει αύριο θα κλείνω. Σε ένα μήνα δηλαδή, έτσι όπως είπε ο κύριος Παπαδόπουλος, με τη βάση την προθεσμία. Τίποτα, αλλά απλώς ήθελα να πω ότι. Κυρία Κοσμά, μην κάνουμε άλλο διάλογο. Να κλείσουμε το θέμα. Να κλείσουμε το θέμα. Κυρία Κοσμά, έτσι κι αλλιώς, συγγνώμη, τελειώνουμε. Κυρία Κοσμά, να καταλάβετε ότι ανεξάρτητα από όλα αυτά τα οποία εμείς πιστεύουμε, ότι πάνω απ' όλα εμείς δεν θέλουμε να συμβεί κάτι τέτοιο στις τέτοιες μέρες. Υποχωρούμεθα να το κάνουμε για ποιο λόγο? Διότι ο νόμος είναι νόμος. Αυτό λέει ο νόμος. Σου λέει από την κοινοποίηση του πόρισμα της Επιτροπής έχεις προθεσμία ενός μηνός να το αποκαταστήσεις και αν δεν το αποκαταστήσεις δεν έχεις άδεια λειτουργίας. Φαντάζει λοιπόν σε ένα μήνα σήμερα να πούμε ότι ξέρετε κάτι, τα 4 στάδια μας τα κλείνουμε όλα και πάνε όλα αλλού. Λοιπόν, σας παρακαλώ, τελειώσα κύριε. Όχι, 2 λεπτά, κρατήσουμε μια διαδικασία. Μια διαδικασία, μιλήσατε. Εγώ ρωτάω, με την απόφαση της πρώτης επιτροπής δεν υπήρξε άδεια λειτουργίας? Όχι. Γιατί? Αυτό σας ρωτάω. Η πρώτη επιτροπή ήρθε συγκεκριμένα και λέει πρέπει να κάνετε αυτά και αυτά και αυτά. Τα κάνατε. Όχι όλα. Τη στιγμή που έγιναν αυτά, άλλαξε το μεταξύ επιτροπή. Εμείς είχαν ξεκινήσει, ο Βικέρας είχε ξεκινήσει. Είχε ξεκινήσει, είχε κάνει κάποιες εργασίες. Είχαν προχωρήσει. Έρχεται λοιπόν Κουρμαδιά, η δεύτερη επιτροπή. Καθίστε να μιλήσετε, να ψηφίσουμε να τελειώσουμε. Έρχεται η δεύτερη επιτροπή που άλλαξε το μεταξύ και λέει: εκτός από αυτά που κάνατε, μερικά από αυτά που κάνατε εμείς δεν τα αναγνωρίσουμε, δεν έπρεπε να γίνουν έτσι. Κακώς σας υποδείχθηκαν να γίνουν έτσι, θα τα κάνετε διαφορετικά. Αλλά σύν αυτά που δεν τα είδε η πρώτη επιτροπή, πρέπει να κάνετε πλέον και αυτά. Οπότε καταλαβαίνετε που βρισκόμαστε. Λοιπόν, να μπούμε στην ψηφοφορία να τελειώσουμε. Νομίζω ότι τελειώσαμε το. Τέλος πάντων, να τελειώνουμε λίγο σύντομα, να τελειώσουμε το.
Τώρα, να τοποθετηθεί κανείς σε ζητήματα δύσκολα όπως αυτό και επίγοντα, χωρίς να είναι προετοιμασμένος, είναι δύσκολο πράγμα. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι υπάρχει ζήτημα. Δηλαδή, νομίζω το είπαν και οι συνάδελφοι νωρίτερα σε σχέση με την κάθε επιτροπή που έρχεται και γνωμοδοτεί. Προσωπικά, νομίζω ότι δεν είναι μόνο ζήτημα γραφειοκρατών, κάποιων γραφειοκρατών. Κατά ψέματα, οι καλλικρατικοί δήμοι δίνουν και άλλες δυνατότητες επένδυσης και, πώς το λένε, και να μπουν και άλλα συμφέροντα να υλοποιηθούν. Εννοώ τεχνικές εταιρείες κτλ. Και νομίζω ότι είναι λογική η πρόταση που κάνει η κυρία Κοσμά. Πρέπει να εξαντλήσουμε εμείς κάθε δυνατό μέσο που έχουμε να πάρει, εν πάση περιπτώσει, το Υπουργείο ή τα Υπουργεία την ευθύνη τους. Δηλαδή, ποια επιτροπή πρέπει να ακούσουμε, την πρώτη ή τη δεύτερη? Εφόσον η πρώτη πέρασε και έδωσε γνωμοδότηση και εφόσον κάποια από αυτά τα μπήκαμε στη διαδικασία να τα κάνουμε, γιατί έρχεται η δεύτερη και τα νερή? Ναι, αλλά υποτίθεται ότι υπήρχε... Κύριε... Λοιπόν, νομίζω σας ενημέρωσαν οι συνάδελφοι. Σας ενημέρωσαν, μην επαναλαμβανόμαστε. Σας είπαν. Γιατί δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια σε μια διαδικασία ή θα έχουμε τα γήπεδα ανοιχτά ή θα περνάνε κατ' επίγον τέτοια ζητήματα. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτές τις απαντήσεις τις έχετε λάβει. Λοιπόν, μπαίνουμε στη διαδικασία της ψηφοφορίας. Λοιπόν, ψηφοφορία. Εγώ κάνω μια πρόταση, συμπληρώνω την κυρία Κοσμά. Αντίθετα, παρακαλώ, να βγάλουμε ψήφισμα. Εγώ αυτό είναι η γνώμη μου. Πρέπει να αντισταθούμε κάποια στιγμή. Ναι. Είμαστε στη ψηφοφορία, είμαστε στο θέμα. Το θέμα αυτό είναι στη διαδικασία της ψηφοφορίας. Λοιπόν, ψηφίζουμε το έκτακτο θέμα, λήψη απόφασης επί της παριθμών 115, κάθετος 2013, απόφαση Οικονομικής Επιτροπής που αφορά την ανάθεση εκτέλεσης του έργου, συντήρηση και αποκατάσταση αθλητικών εγκαταστάσεων του Δήμου Κηφισιάς. Κυρία Κορογιαννάκη, ψηφίζει ναι. Ο κύριος Παπαδόπουλος, ναι. Ψηφίζει ναι. Ο κύριος Κύρλος, ναι. Ψηφίζει ναι. Ο κύριος Νικολέλης, ναι. Ο κύριος Μαραζιώτης, ναι. Ο κύριος Κουρμαδιάς, ναι. Ο κύριος Μπιτζάνης, ναι. Ο κύριος Μαρκεσίνης, ναι. Ο κύριος Διονυσότης, ναι. Η κυρία Πιτίδη, ναι. Η κυρία Βαλασοπούλου, ναι. Ο κύριος Τσιλιγκύρης, ναι. Ο κύριος Δημάκης, ναι. Ο κύριος Βάρδας, ναι. Η κυρία Στεφανάκου, ναι. Ο κύριος Ψυχόπεδας, ναι. Η κυρία Σελιάμη, ναι. Ο κύριος Βάρσος, ναι. Είμαστε στη διαδικασία της ψηφοφορίας. Το ξέρω. Δικαιολογώ την ψήφο μου. Επιτρέπεται αυτό? Κύριε Πρόεδρε, θα ψηφίσω ναι, αλλά θα παρακαλέσω να πάρουμε και ένα ψήφισμα για να καταγγείλουμε αυτές τις ενέργειες. Εγώ ψηφίζω ναι. Ο κύριος Τσούλος. Λευκό, ο κύριος Τσούλος. Ο κύριος... Ναι. Μούρκος, ναι. Ο κύριος Ανδρεαδάκης. Λευκό. Ο κύριος Σούρπης. Όχι. Όχι. Κυρία Συνοδεινού. Εγώ λευκό και λευκό. Συντάσσομαι με την πρόταση ψηφίσματος από το Δημοτικό Συμβούλιο και με την πρώτα αυτό συμπληρώνω λέει, την πρόταση της κυρίας Κοσμά, την οποία θεωρώ πολύ σοβαρή, λευκό, και να πάμε στον Υπουργό. Λευκό, η κυρία Συνοδεινού. Ο κύριος Φραγκιαδάκης. Ναι. Ο κύριος Φαντός. Λευκό. Λευκό. Ο κύριος Κορδίλης. Κατά. Κατά. Η κυρία Κοσμά. Κατά. Ο κύριος Καραγιαννάκης. Ναι, γιατί κλείνουν τα γυμναστήρια. Ο κύριος Καραγιαννάκης, ναι. Η κυρία Μουστάκη, ναι. Ο κύριος Παναγιώτου, ναι.